Σήμερα ήθελα να κάνω μια άσκηση. Ήθελα να φέρω στατιστικά από 6 προηγούμενους μαραθωνίους που έχω τρέξει στο Excel για να μπορώ να κάνω μια συγκριτική ανάλυση κυρίως για το pace και τους καρδιακούς παλμούς. Οπότε, πώς το κάνουμε αυτό? Πώς μπορούμε δηλαδή από αυτήν εδώ την εικόνα του κάθε race να φέρουμε μια εικόνα της μορφής αυτής, δηλαδή να φέρνουμε ένα πίνακα για κάθε αγώνα, να φέρουμε κάποια στατιστικά για το pace, να φτιάξουμε ένα chart για το pace, το οποίο μπορούμε να φιλτράρουμε χρονιές ή και να εστιάσουμε σε ένα set χιλιόμετρων που να μας ενδιαφέρει ή και να πάμε να δούμε μια χαρτογράφηση κατά μέσο όρο της διαφοράς στο elevation ή και να έχουμε τιμές για τους καρδιακούς παλμούς. Οπότε, πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό. Για αρχή θέλουμε τα δεδομένα. Τώρα τα exports που παρέχει το Strava είναι σε TCX και τα λοιπά. Εγώ προτιμώ να το πάρω απευθείας, εφόσον το έχει στη δομημένη μορφή για να κερδίζω λίγο χρόνο, από εδώ. Ας τα πάρουμε με τη σειρά. Το πρώτο λοιπόν είναι αυτό. Στο πρώτο αγώνα το 16 δεν είχα συσκευή η οποία να μετρά τους καρδιακούς παλμούς. Θα δούμε πώς θα μας επηρεάσει αυτό. Ctrl-Shift-V για paste σαν values και Ctrl-Tab για να το δομήσουμε σαν πίνακα. Οπότε τώρα, είτε κλικάροντας απευθείας στο Table 1, είτε πηγαίνοντας με Alt-J-T-A, μπορούμε να ονοματίσουμε τον πίνακα Table, underscore, όποια χρονιά ήταν. Εδώ ήταν το 2016. Τώρα θα κάνω την ίδια άσκηση και θα φέρω και τις υπόλοιπες χρονιές δίπλα, το οποίο θα το δείτε σε 2 δευτερόλεπτα εσείς, για να κερδίσω λίγο χρόνο εγώ. Οπότε έχουμε φέρει τα δεδομένα για κάθε χρονιά. Βλέπουμε ότι το 2016 δεν είχε τη στήλη των καρδιακών παλμών και το cadence. Ή βλέπουμε ότι η χρονιά 2022 δεν ολοκληρώθηκε πλήρως ο μαραθώνιος, έγιναν τα πρώτα 30 χιλιόμετρα και ούτω καθεξής. Οπότε, πώς θα φέρουμε τα δεδομένα αυτά να τα κάνουμε consolidate? Μπορούμε να πάμε από το data from table range, θα μας ανοίξει το Power Query. Βλέπουμε ότι έχει φορτώσει το όνομα του table. Εμείς θέλουμε να το μετονομάσουμε σε consolidation. Και πάμε να διώξουμε κάποια βήματα. Εδώ βλέπουμε στο source ότι καλεί απευθείας τον table το συγκεκριμένο. Εμείς δεν θέλουμε να φέρουμε το συγκεκριμένο table, θέλουμε να τους φέρουμε όλους και να τους κάνουμε consolidate. Οπότε σβήνουμε το πρώτο κομμάτι και εκμεταλλευόμαστε λίγο, χωρίς να γράψουμε κώδικα, την κλίση αυτή και πάμε να κάνουμε expand. Εδώ δεν θα χρησιμοποιήσουμε το column name as prefix, το content, γιατί θα μας έγραφε content.kem, content.paste και ούτω καθεξής και πατάμε OK. Οπότε εδώ βλέπουμε κάποια στοιχεία. Για αρχή μας έχει φέρει δεδομένα και έπειτα επαναλαμβάνει το όνομα του κάθε πίνακα, το οποίο αυτό όνομα του κάθε πίνακα μπορούμε να το αλλάξουμε ώστε να φαίνεται η χρονιά, να φαίνεται σαν χρονιά. Θα δούμε πώς. Πάμε λοιπόν με τη σειρά. Στην πρώτη στήλη βλέπουμε ότι έχουμε από 1 μέχρι 42 και μετά έχει κάποια δεκαδικά που αναλόγως στη χρονιά και την καταγραφή είναι λίγο διαφορετικά. Επειδή αυτά διαφέρουν μεταξύ τους και εμείς θέλουμε να κοινοποιήσουμε, να έχουμε κοινές στήλες, θα τα εξαιρέσουμε. Θα αφαιρέσουμε τώρα τα τελευταία 300, 500 και 600 μέτρα από κάθε run. Οπότε τα διώχνουμε αυτά, πατάμε OK και πάμε στην επόμενη στήλη. Για αρχή, αυτή τη στήλη πρέπει να την κάνουμε whole number. Εφόσον είναι αριθμός, να μπορούμε να σορτάρονται σωστά. Οπότε, η επόμενη στήλη είναι το pace και το gap. Αυτές οι δύο στήλες έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, έχουν λεπτά ανά χιλιόμετρο. Πόσα λεπτά παίρνουν το κάθε χιλιόμετρο για το pace. Οπότε εδώ είναι minutes, seconds. Το οποίο θέλουμε να το κάνουμε σε 2 step. Πρώτα πρέπει να αφαιρέσουμε το κάθετος KM για τα χιλιόμετρα, για να μείνει το text που αφορά το αριθμητικό κομμάτι, και έπειτα πρέπει να βάλουμε 2 μηδενικά και μια άνω κάτω τελεία μπροστά από αυτό το pace, για να μπορέσουμε να παράξουμε time σε μορφή που μπορεί να το χειριστεί το Excel. Οπότε πάμε βήμα-βήμα.
Για αρχή πάμε να κάνουμε ένα transform, replace values και εδώ θα βάλουμε /km και να κάνουμε replace με τίποτα. Οπότε εδώ αμέσως μας καθαρίζει τη στήλη. Τώρα, για να πάμε στο edit που θέλουμε να κάνουμε, να βάλουμε το 00 μπροστά, μπορούμε να πάμε απευθείας στο Advanced Editor στην προκειμένη περίπτωση και να πούμε ότι θα διαβάσεις το προηγούμενο, οπότε θα πάρω λίγο έτοιμο τον κώδικα εδώ, copy από μια άσκηση που έχουμε κάνει στο παρελθόν. Πολύ ωραία. Και πρέπει να αλλάξουμε απλά τις πηγές. Τώρα το converted pace to duration θα πρέπει να διαβάσει αυτό το step, οπότε το βάζουμε εδώ και θα πάρει τη στήλη pace και στη στήλη pace για κάθε στοιχείο, αυτό σημαίνει το underscore, για κάθε στοιχείο της κάθε γραμμής, θα βάλει μπροστά το 00 άνω κάτω τελεία και ampersand και θα το μετατρέψει σε type duration, σε time δηλαδή. Έπειτα κάνουμε την ίδια άσκηση και για το converted gap to duration, το οποίο θα διαβάσει την προηγούμενη στήλη, το προηγούμενο step και θα μας φέρει το αποτέλεσμα. Οπότε εδώ παίρνουμε ένα copy, φροντίζουμε το τελευταίο step να είναι αυτό που υπολογίσαμε στο τέλος και εδώ θα διώξουμε και το κόμμα γιατί δεν μπορεί να κάνει preset το in. Οπότε αμέσως έχουμε άλλαξε και το εικονίδιο εδώ πέρα είναι time, οπότε έχουμε το χρόνο στη σωστή του μορφή. Πάμε να φτιάξουμε το επόμενο. Το επόμενο είναι το elevation. Με μια ίδια λογική εδώ θα κάνουμε replace values, θα διώξουμε το m και θα πούμε, εδώ είναι πιο εύκολη άσκηση, κάνω απευθείας whole number. Πολύ ωραία, αρνητικά θετικά. Εδώ βλέπουμε ότι το cadence και το HR έχουν σε κάποιες στήλες εκτός από τον πρώτο πίνακα BPM, οπότε θα πρέπει να διώξουμε στην προκειμένη το BPM εδώ, BPM, replacement nothing, ωραία, και αντίστοιχα πιάνουμε το cadence, στο cadence η μονάδα μέτρηση είναι τα steps per minute, άρα SPM, replacement nothing, πολύ ωραία. Ωραία, και τέλος αυτές τις δύο στήλες θέλουμε να τις κάνουμε αριθμούς, άρα whole number, τώρα άτυχος έβιασα μόνο το ένα, whole number και το άλλο, ωραία, και πάμε να διώξουμε και το table από το name για να το μετατρέψουμε σε year, οπότε αυτό εδώ για αρχή θα θέλαμε να το μετονομάσουμε σε year, πολύ ωραία, και θέλουμε μετά να κάνουμε replace values. Τι θα κάνουμε replace values αυτή τη φορά? Θα βρούμε το table underscore, θα κάνουμε replace με τίποτα και αυτό θα το κάνουμε ένα whole number. Και εδώ έχουμε κάνει ένα πολύ γρήγορο consolidation των δεδομένων μας. Οπότε το μόνο που μένει είναι να κάνουμε load, close and load to, only create a connection και θα το βάλουμε και στο data model για να μπορέσουμε να φέρουμε οσαδήποτε pivot θέλουμε από αυτό. Ένας πίνακας μόνο στο data model, απλώς και ευθύς. Οπότε πάμε να γράψουμε Strava data για να βάζουμε και κάποιον τίτλο σε κάθε sheet και πάμε να ανοίξουμε το πρώτο μας sheet για pivot. Άρα εδώ θα κάνουμε ένα pivot για το pace. Ωραία. Πώς πάμε? Insert pivot table from data model. Στο existing worksheet. Πολύ ωραία. Και εδώ μας δείχνει ότι και τους άλλους πίνακες από κάτω, αλλά και το data model με αυτό το εικονίδιο της βάσης. Οπότε εδώ θα βάλουμε τη χρονιά στα columns, θα βάλουμε το χιλιόμετρο στις γραμμές και θα βάλουμε και το pace στα values. Εδώ βλέπουμε ότι έχει λίγο περίεργα νούμερα, δεν μας πειράζει αυτό. Θα πάμε να κάνουμε ένα number format. Θα πούμε ότι αυτό είναι
time για να μας φέρει ένα προσχέδιο και θα διώξουμε ό,τι δεν μας ενδιαφέρει. Θα διώξουμε τις ώρες λοιπόν και τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά. OK. Εδώ θα θέλαμε να φέρουμε και μια average τιμή για να βλέπουμε μια average τιμή στο grand total και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Οπότε εδώ μας έχει φέρει κάποιες τιμές. Εδώ θα μπορούσαμε να αλλάξουμε το τίτλο εδώ να είναι year και στις γραμμές μπορούμε να βάλουμε χιλιόμετρο. Ωραία. Average of pace. Ας το κάνουμε και λίγο πιο όμορφο με αυτό. Και επειδή δεν θέλουμε να αλλάζει σε κάθε μας βήμα και σε κάθε φιλτράρισμα, βγάζουμε αυτή την επιλογή και πάμε τώρα να κάνουμε και κάποιες τελικές αλλαγές εδώ για να μπορούμε να έχει και νόημα να βλέπουμε τι σημαίνει αυτό το νούμερο για εμάς. Οπότε θα πάμε εδώ και θα πούμε ότι όσο μεγαλύτερο είναι τόσο χειρότερο για εμάς, οπότε επιλέγουμε το κόκκινο να είναι το μεγαλύτερο και all cells για να μας δείχνει τους χρόνους. Οπότε βλέπουμε εδώ ότι στην πρώτη χρονιά πηγαίναμε πάρα πολύ γρήγορα στην αρχή και έπειτα πιο αργά στο τέλος. Σε κάποιες χρονιές έχει πάει από την αρχή μέχρι το τέλος σε μια πολύ όμορφη σειρά και ούτω καθεξής. Τώρα αυτό μπορούμε να το κάνουμε ένα chart. Πώς το κάνουμε chart? Insert, pivot chart και θα πούμε εδώ ότι δεν βλέπω τίποτα με αυτό το προτινόμενο chart. Θα πάμε στα lines που είναι λίγο καλύτερο. Πατάμε OK και εδώ θα πρέπει να το ανασχεδιάσουμε σημαντικά. Καλύτερα να το πάρουμε απευθείας σε ένα άλλο worksheet και εδώ θα γράψουμε ένα pace chart για να το υπολογίσουμε. Οπότε κάνουμε ένα Ctrl V εδώ και μας φέρνει το με Alt κάνει lock, οπότε το κάνουμε σχετικά μεγάλο και πάμε τώρα να το σχεδιάσουμε. Μπορούμε να εκμεταλλευτούμε κάποια από τα σχέδια που έχει ήδη το Excel. Αυτό θα ήταν ένα ενδιαφέρον και θα μπορούσαμε να διώξουμε το υπόμνημα από εδώ και να προσθέσουμε, εφόσον έχουμε μόνο το chart εδώ, να προσθέσουμε data labels και όχι data labels, data table εδώ για να μπορούμε να βλέπουμε περισσότερες λεπτομέρειες όπου χρειαζόμαστε. Όμως βλέπουμε ότι εδώ πέρα υπάρχει ένα μεγάλο κενό το οποίο δεν μας χρειάζεται εφόσον οι τιμές ξεκινάνε από το 4,19 και πάνω. Οπότε επιλέγουμε τις τιμές του ενός άξονα, πατάμε Ctrl 1, μας πάει απευθείας στο edit των τιμών αυτών, ας ξεκλικάρουμε αυτό και βλέπουμε ότι το minimum είναι όντως το 0. Εδώ θα κάνουμε κάποιες δοκιμές να δούμε πόσο είναι η τιμή, ας πούμε το 0,6. Βλέπουμε ότι έχει χαθεί η τιμή, οπότε εδώ μπορούμε να βάλουμε 0,3. Και μας φέρνει μια τιμή που είναι λίγο πιο φυσιολογική. Μπορούμε να διαλέξουμε κάποια χρωματική παλέτα και να είμαστε έτοιμοι για τα αποτελέσματά μας. Επίσης μπορούμε να βάλουμε κάποια οπτικά βοηθήματα όπως κάποιες γραμμές που να μας βοηθάνε. Και κάποιες δευτερεύουσες γραμμές για να μπορούμε να βλέπουμε γρήγορα τα αποτελέσματα που μας ενδιαφέρουν. Οπότε εδώ είναι οι τιμές και θα μπορούσαμε να εκμεταλλευτούμε λίγο ακόμα το γράφημα. Πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό? Θα μπορούσαμε να διώξουμε για αρχή τα field buttons, να μας εξυπηρετούν κάπου, στην προκειμένη περίπτωση, να μικρύνουμε λίγο το γράφημα και να φέρουμε λίγο χώρο από πάνω για κάποια slicers. Τώρα, πώς θα παράξουμε τα slicers? Πιάνουμε το γράφημά μας που είναι ένα pivot chart και λέμε OK, θέλω να μου κάνεις insert κάποια slicers. Ποια slicers θα είναι αυτά? Θα είναι η χρονιά και τα χιλιόμετρα.
Αυτά τα δύο λοιπόν θέλουμε να είναι σε αυτό το χρώμα. Εδώ τα έκανα κατά λάθος copy. Ωραία. Και πάμε τώρα. Ένα-ένα. Θέλουμε για την αρχή να έχουμε τα years. Οπότε για τα years θα το κάνουμε lock κάπου εδώ και θα προσθέσουμε περισσότερες στήλες για να τα παρουσιάζει όλα. Τώρα για τα χιλιόμετρα πάμε εδώ και αντίστοιχα πατώντας το Alt κρατάμε κλειδωμένο τη διάσταση πάνω στα κελιά και για το μαραθώνιο θα μπορούσαμε να βάλουμε 21 στήλες, μιας και ο μαραθώνιος είναι 42 χιλιόμετρα και λίγο ακόμα, οπότε κάνουμε κάποιες τελικές προσαρμογές εδώ και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Ας το βοηθήσουμε λίγο. Ωραία. Και αντίστοιχα εδώ. Ωραία. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό? Μπορούμε να πούμε ότι βρήκαμε ενδιαφέρον, ας πούμε, στο 2019 και πάμε να δούμε μόνο το 2019 τα δεδομένα, στο οποίο θα πρέπει να μικρύνουμε λίγο το γράφημα για να είναι μέσα στη σελίδα όταν κάνουμε τις αλλαγές. Ωραία. Και μπορούμε να πούμε ότι παράλληλα με το 2019, με control και click, θέλω να δω και το 2022, στο οποίο σταμάτησα στα 30 χιλιόμετρα και να δω πώς πήγαινα μέχρι στιγμής. Πήγαινα όντως καλύτερα, ήταν πιο γρήγορα μέχρι το 24 και μετά υπήρξε μια αποχώρηση. Οπότε αυτές είναι οι ασκήσεις που μπορούμε να δούμε με αυτό το γράφημα. Ένα άλλο πινακάκι που θα μπορούσαμε να δούμε σε αυτά που είχαμε σχεδιάσει είναι το paste chart, το είδαμε, ωραία, και απλά είχα χρωματίσει διαφορετικά το personal best, το χρόνο τέλος πάντων που είχε συνολικό personal best για να μπορεί να ξεχωρίζει, και πάμε να κάνουμε το locked elevation pivot. Οπότε πώς θα κάνουμε το locked elevation pivot? Δεν θα κάνουμε πάρα πολλές κινήσεις. Θα βάλουμε ένα elevation pivot για να είμαστε συνεπείς. Pivot elevation. Ωραία. Και θα πάμε στο pivot base, θα κάνουμε ένα control A, θα το κάνουμε copy και θα πούμε όπως είσαι έλα στο pivot elevation για να μειώσουμε τις κινήσεις που θα χρειαστεί να κάνουμε. Και εδώ τώρα θα πάμε στο μενού δεξιά και θα πούμε ότι ξέρεις κάτι, αντί για average of pace, δεν θέλω το average of pace, αλλά θέλω το elevation. Άρα θα πάμε πάλι με μια λογική average και θα πάμε σε μια λογική δύο ψηφίων αποκλειστικά και μόνο για τη στήλη αυτή. Οπότε more number formats, number, ok με δύο δεκαδικά, και έτσι είμαστε έτοιμοι. Γιατί την κάνουμε αυτή την άσκηση? Γιατί βλέπουμε ότι παρότι τρέχω την ίδια διαδρομή, αναλόγως την καταγραφή και τη συσκευή που είχα μια διαφορετική ακρίβεια στο elevation. Οπότε θέλω να βεβαιωθώ ότι η ακρίβεια που θα έχω κατά μέσο όρο είναι σωστή. Οπότε εδώ θα πάμε πάλι με ένα color scale, θα πούμε ότι τα αρνητικά είναι κόκκινα και τα αρνητικά είναι πράσινα, συγγνώμη, και τα θετικά είναι κόκκινα, γιατί όταν προσθέτεις elevation γίνεται πιο δύσκολη η άσκηση, οπότε αυτό θέλουμε να υποδηλώσουμε. Και κάπως έτσι βλέπουμε τα αποτελέσματα και μπορούμε να κάνουμε και μια αντίστοιχη άσκηση εδώ, αλλά αυτή τη φορά σε ένα data bar συν πλην. Το οποίο αν πάμε εδώ και εφαρμόσουμε θα θέλαμε μόνο στις selected cells, οπότε
Μπορούμε να πιάσουμε μόνο τα selected cells εδώ για να κάνουμε την άσκηση αποκλειστικά στα σύνολα. Ωραία. Δεν μας ενδιαφέρουν νομίζω τα grand total στις γραμμές, οπότε μπορούμε να τα διώξουμε σε grand totals on for rows only, οπότε εξαφανίζεται αυτό από κάτω. Και για να επιστρέψουμε στο σχεδιασμό, εδώ είχαμε βάλει κάποιο φίλτρο για να εκμεταλλευτώ την άσκηση, διάλεγα τις στήλες που με ενδιέφεραν, οπότε εδώ θα κάνω ένα choose columns. Όλο αυτό το διάστημα θέλω την πρώτη και την 8η στήλη για να μου φέρει ένα υποσύνολο, αυτά που θέλω μόνο να δω. Ωραία. Αυτό εδώ θα το κάνουμε more number format, number ok. Και πλέον μπορούμε να πιάσουμε αυτό το πίνακα και να κάνουμε ένα μικρό chart για το elevation που θέλουμε να φτιάξουμε. Άρα, insert, recommended charts. Θα μπορούσαμε να πάμε σε αυτό. OK. Πάρα πολύ ωραία. Με Alt θα το φέρουμε δίπλα. Ωραία. Και μπορούμε να διαλέξουμε αυτό, ας πούμε, σαν παράδειγμα για να μας φέρει τις ισομετρικές. Τώρα εδώ, αν θα θέλαμε να το κάνουμε ομοιόμορφο, θα μπορούσαμε να πάμε σε μια χρωματική παλέτα με Windows Shift και C από το Power Toys. Μας βγάζει κάποιο τέτοιο μενού. Παίρνουμε το χρώμα και θα πούμε ότι OK, θέλω από εδώ μέχρι και όσο είναι ορατό και μερικά κελιά δίπλα να αλλάξουμε το background. More colors, custom, ok. Και εδώ μπορούμε να έχουμε μια εικόνα λίγο πιο καθαρή, γυρνώντας και αυτά τα γράμματα σε λευκά. Πολύ ωραία. Οπότε εδώ βλέπουμε πόσο υψομετρική προσθέτηση αφαιρείς σε κάθε περίπτωση και έχει μια εικόνα για το pivot elevation. Τώρα πάμε στην περίπτωση των καρδιακών παλμών, οπότε θα φτιάξουμε τώρα ένα pivot για heart rate. Άρα είμαστε εδώ και μπορούμε να πάρουμε το ίδιο pivot που πήραμε και πριν, copy, paste και να πούμε ότι στο heart rate θα βγάλουμε το average space και θα βάλουμε το heart rate. Τόσο απλά. Πάλι θα κάνουμε ένα average. Πολύ ωραία. Και με την ίδια λογική μπορούμε να εφαρμόσουμε ένα color scale με κόκκινο το όσο πιο ψηλά πάει ο καρδιακός παλμός, all cells, και να έχουμε κάποιο τέτοιο αποτέλεσμα. Τώρα ίσως δεν μας ενδιαφέρει το σύνολο πάλι στα columns, οπότε κρατάμε μόνο στα rows και μπορούμε να δούμε ότι το 16 δεν υπάρχουν δεδομένα, το 17 που υπήρχαν ήταν περισσότερο, πάλι πολύ ψηλή παλμή εδώ. Θα μπορούσαμε να κάνουμε την ίδια άσκηση και να αλλάξουμε τα νούμερα. Delete rule, apply και να το κάνουμε πάλι. Okay. Ναι. Και εδώ να βλέπουμε καλύτερα το χρώμα των καρδιακών παλμών. Οπότε εδώ με κάποιο view θα μπορούσαμε να φέρουμε ένα chart των παλμών, insert pivot chart, πάλι σε γραμμές θα ήταν ενδιαφέρον να το δούμε, ίσως σε αυτά εδώ τα σημεία, ok.
Και να δούμε στο design τι άλλο έχει να μας προτείνει το Excel. Έχει δυνατότητα για τιμές. Αυτό ας πούμε θα ήταν ενδιαφέρον. Αν διώξουμε τα στοιχεία από εδώ και να βάλουμε ένα data table από κάτω και να επηρεάσουμε και λίγο τους τίτλους. Ωραία. Και εδώ βλέπουμε ότι δεν έχει νόημα να δείχνουμε κάτω από κάτω παλμούς, ας πούμε. Πάλι με Ctrl 1. Να μας βάλουμε ως minimum τους 120. Ωραία. Και έτσι το γράφημα γίνεται λίγο πιο καθαρό